Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Δημήτριος Πάλης και είμαι ο ιδιοκτήτης του ηλεκτρονικού καταστήματος eWireless και μοναδικός πιστοποιημένος Έλληνας εκπαιδευτής της Ubiquiti στις οικογένειες προϊόντων Airmax και Unify. Η εταιρεία μας εδρεύει στην Ερμιώνη Αργολίδας και στεγάζεται σε ιδιόκτητες εγκαταστάσεις 400 τετραγωνικών μέτρων και απαρτίζεται από 9 άτομα προσωπικό. Δραστηριοποιείται στον τομέα των τηλεπικοινωνιών και των δικτύων, έχοντας μορφή συμβουλευτικού και εμπορικού χαρακτήρα. Αναλαμβάνει τη μελέτη και την υλοποίηση δικτύων κάθε είδους και μεγέθους. Το πελατολόγιό μας εκτείνεται από απλούς οικιακούς χρήστες, μικρές και μεγάλες επιχειρήσεις, ξενοδοχειακά συγκροτήματα, κατασκευαστικές εταιρείες, τεχνολογικά αλλά και πανεπιστημιακά ιδρύματα. Με αφορμή τη ραγδαία εξέλιξη των τεχνολογιών δικτύωσης, αποφασίσαμε να ετοιμάσουμε για σας μια σειρά από βίντεο, τα οποία θα είναι παρουσιάσεις προϊόντων με αναφορά στις δυνατότητές τους και στις περιπτώσεις που μπορεί να βρουν εφαρμογές. Μέσα από τα βίντεο αυτά θα μπορέσετε να έρθετε σε επαφή με τα νέα προϊόντα τα οποία κυκλοφορούν στην αγορά, χωρίς να χρειαστεί να τα αγοράσετε για να αποκομίσετε τις δικές σας εντυπώσεις για το τι μπορείτε να πετύχετε με τη χρήση τους. Θα ακολουθήσουν βίντεο εκπαιδευτικού χαρακτήρα, δηλαδή οδηγοί χρήσης και ρυθμίσεων, έτσι ώστε να μπορέσετε βήμα-βήμα, αλλά και με τη δική μας καθοδήγηση, να πραγματοποιήσετε απλές και σύνθετες εγκαταστάσεις όλων των απαιτήσεων. Αναφορικά, θα ασχοληθούμε με ζεύξεις μικρών και μεγάλων αποστάσεων, εγκαταστάσεις και ρυθμίσεις hotspot, με custom accounting είτε social login, καθώς και με τα billing system αυτών. Θα ασχοληθούμε επίσης με τα συστήματα απομακρυσμένου ελέγχου συσκευών, τους τρόπους που μπορείτε να παρακολουθείτε και να διαχειρίζεστε τα συστήματά σας και τις απομακρυσμένες σας εγκαταστάσεις από ένα κεντρικό controller. Δεν θα παραλείψουμε να συμπεριλάβουμε λύσεις πάνω στην τεχνολογία VoIP, όπως ρυθμίσεις τηλεφωνικών κέντρων και μεταφορά τηλεφώνου σε απομακρυσμένα σημεία, καθώς επίσης και με IP κάμερες, τη δικτυακή καταγραφή τους και την απομακρυσμένη παρακολούθησή τους. Θα συμπεριλάβουμε οδηγούς σε λύσεις βασισμένες στις δημοφιλείς τεχνολογίες 3G, 4G και βεβαίως το πολύ πρόσφατο 4G+. Τέλος, μέσω της ιστοσελίδας μας και της φόρμας επικοινωνίας μπορείτε να μας ζητήσετε κάποιο συγκεκριμένο οδηγό ρύθμισης, τον οποίο εμείς θα ετοιμάσουμε κατά απέτησή σας και θα το διαθέσουμε σε όλους εσάς τους συνεργάτες μας. Όλα αυτά γίνονται στα πλαίσια του After Sales Support, γιατί η εταιρεία μας δεν θέλει να έχει μια απλή και απρόσωπη πελατειακή σχέση μαζί σας, αλλά στοχεύει σε μια αμοιβαία και σε βάθος συνεργασία με εκτίμηση προς όλους τους συνεργάτες της. Σας ευχαριστούμε πολύ.